Αλλά είναι και άλλα. Όπως είναι θέμα. Τότε, το τελευταίο διάστημα, τεράστιες εταιρείες που φυτρώνουν σαν τα μανιτάρια, και δεν θα σας κουράσω, είναι τα γνωστά καταστήματα χρυσού. Άλλη μεγάλη πληγή στην ελληνική κοινωνία. Εκεί να δείτε τι γίνεται. Το Φλεβάρι διαπιστώθηκαν 1.000 απάτες από το ΣΔΟΕ στα ανταλλακτήρια χρυσού. Το Φλεβάρι, το προηγούμενο Φλεβάρι. 1.000 απάτες σε 58 ανταλλακτήρια χρυσού. Συνολικά, το ΣΔΟΕ τότε ήλεγξε 93 κατοστήματα αγοράς και ανταλλαγής χρυσού και διαπιστώθηκε ότι το ποσοστό 63% αυτών προχωρούσε σε παρανομίες. Μάλιστα, σε μερικές άλλες περιπτώσεις, πολλά από αυτά τα καταστήματα έπαιζαν και το ρόλο της φωλιάς των κλεπταποδόχων. Λοιπόν, εμείς πήγαμε, επισκεφτήκαμε καμιά 20. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ είναι ένα βραχιόλι ενθύμιο φίλης από τη θεία της. Αυτό εδώ. Στην αγορά, κυρίες μου, πωλείται στα καταστήματα των χρυσοχοείων 900 με 1.000 ευρώ. Είναι βαρύ. Είναι βαρύ. 900 με 1.000 ευρώ. Λοιπόν, 900 με 1.000 ευρώ. Το σκότωσε για το ρεπορτάζ μας η συνάδελφος για 2 εκατοστάρικα. Πήγαμε σε καταστήματα χρυσού. Δεν κατηγορούμε συλλήβδιν τους ανθρώπους που κάνουν αυτή τη δουλειά. Για να το ξεκαθαρίζουμε. Υπάρχουν οι απατεώνες, οι κλέφτες, οι λοποδίτες και κάποιοι άνθρωποι που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Τώρα, αν δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, αυτό είναι άλλο θέμα. Πάμε να δούμε το πρώτο ρεπορτάζ που αφορά το σκότωμα εντός εισαγωγικών αυτών των πραγμάτων για να ζήσει ο κόσμος. Κάτι που από ό,τι φαίνεται ικανοποιεί πάρα πολύ την ελληνική πολιτεία. Δεν τρέχει τίποτα. Διότι ρέει το χρήμα, κυρία Χρυσοβελώνη. Και όταν ρέει το χρήμα, ο κύριος Σαμαράς δεν ανησυχεί, διότι υπάρχει έστω και μαύρο χρήμα στην αγορά. Εκεί καταντήσαμε. Πάμε στο πρώτο ρεπορτάζ. Το ίδιο παραμύθι παντού. Οι καλύτερες τιμές της αγοράς βρίσκονται εδώ. Και τα ενεχειροδανιστήρια στην Ελλάδα του 2012 κατακτούν την πρωτιά σε πωλήσεις και κοροϊδία. 300 ευρώ μου λέει ένα ταξιδί, το οποίο αν το μπορεί το ένα ταξιδί το οποίο ήταν 2,5 ευρώ. Γιατί αυτός λέει και εσύ ακούς. Αυτός λέει και εσύ ακούς. Η τραγική γνωστή ιστορία με το μεγάλο ψάρι που τρώει το μικρό. Άνθρωποι που έχουν φτάσει στα όρια της απόγνωσης, αφού δεν έχουν πια ούτε ένα πιάτο φαΐ για τα παιδιά τους, αναγκάζονται να ξεπουλήσουν τα υπάρχοντά τους σε καρχαρίες ψυχών, που εμπορεύονται τα ανθρώπινα συναισθήματα και δίνουν ψίχουλα στον πονεμένο, φτάνει μόνο να περισσέψουν χρήματα για τη δική τους τσέπη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι όταν φτάνει ο άλλος στο αμάν για να κόψει το ρεύμα, αναγκάζεται να τους λέει διώχνει. Το μακελιό μετά από βροχή καταγγελιών έκανε ρεπορτάζ και αποκαλύπτει σήμερα τη μεγάλη κοροϊδία. Με ένα βραχιόλι 18 καρατίων αρχικής αγοραστικής αξίας από βιτρίνα κοσμηματοπολίου 900 ευρώ, κάναμε μια βόλτα στην Αθήνα και στα καταστήματα αγοράς χρυσού. Πρώτη στάση σε γνωστό κοσμηματοπόλι για να μας πει την αλήθεια για το πόσο μπορούμε να σκοτώσουμε το συγκεκριμένο βραχιόλι στην αγορά. Ο καθαρός χρυσός τιμάται στα 43 ευρώ το γραμμάριο. Σήμερα. Το συγκεκριμένο βραχιόλι είναι 18 καράτια, άρα 43 επί 0,750 που είναι η βαθμμή του, 32,25 επί το βάρος του που είναι 13,8. 445 ευρώ μόνο η αξία του χρυσού του βραχιολιού, όπως το βλέπετε εδώ. Ας δούμε τώρα πόσο πάει αυτό το βραχιόλι στην αγορά του χρυσού. Στον γύρω στα 200 ευρώ περίπου. Είναι 18 όμως. Ναι, το είδα, αυτό το είδα. 200 ευρώ είναι τα λεφτά που δίνετε εμένα. Γιατί μου είπαν γύρω στα 300 κάτι. Όμως έδινε 300 ευρώ. Με την πρώτη πετύχαμε λαβράκι. Μεγαλοκαρχαρίας ο κύριος που παίζει με τον ανθρώπινο πόνο. Κι όμως, ξέρετε πόσοι έχουν πουλήσει σε αυτό το γραφείο που βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας?
Τι και αν απέναντί του έχει άλλα 3 το λιγότερο ενεχειροδανιστήρια. Ο ανταγωνισμός δεν τον πτωεί. Ή θα είναι η τυχερή του μέρα που θα τα αρπάξει, ή θα βρεθεί άλλο κορόιδο που στην ανάγκη του θα πουλήσει όσο. Κοιτάξτε λοιπόν με ποιο τρόπο αυτός ο κύριος θα βάλει στην τσέπη του τα χρήματα που θα έπρεπε να είχε δώσει σε εσάς. Την απάντηση θα μας τη δώσει ο επόμενος καταστηματάρχης. Τώρα ο καθένας ταλαιπωρημένος άνοιξε. Τι να σου πω τώρα. Κατασκευαστές, συνεργεία αυτοκινήτων, όλοι ανοίγουν. Εν τω μεταξύ παίζει πολύ απάτη εδώ, δεν είναι? Βρήκα τύπο που μου το δίνει, μου το αγοράζει 200 ευρώ. Ναι, για να το πάρει για να το φέρει εδώ, να το αγοράσει με άλλο. Εμείς πάμε για 500 ευρώ το κιλό και άλλοι πάνε όσο θέλουν. Έτσι. Ανάλογα που θα βρουν.